λέμε, και εδώ θα παρατηρήσουμε το εξής φαινόμενο. Το μισό νησί της Τίνου είναι ακριβώς όλα τα κυκλαδίτικα νησιά που δεν έχουν και τη μικρότερη βλάστηση. Εδώ όμως, όπως βλέπετε πίσω μου, υπάρχει μια πυκνή βλάστηση και οι περισσότεροι είναι αγρότες. Ζούνε από την καλλιέργεια της γης και από εδώ βγαίνει και η φημισμένη αγκίνα. Μιλήσαμε για τις όμορφες παραλίες που έχει εδώ στην Τίνο και μία από αυτές είναι οι Κολυμπήθρες. Βέβαια έχει πάρα πολύ αέρα και εδώ έρχονται συνέχεια για να κάνουν σέρφινγκ. Οπότε σε αυτή την παραλία, στις Κολυμπήθρες, αν είστε λάτρεις του σέρφ, εδώ θα έρθετε χωρίς κουβέντα. Τώρα πάμε να τη δούμε. Και πίσω εκεί που βλέπετε στο βάθος είναι ο πιο παλιός φάρος που υπάρχει, ένας από τους παλαιότερους στην Ελλάδα. Θα σας πήγαινα εγώ εκεί, αλλά έχει γκρεμό, δεν μασάμε, θα κατεβαίναμε. Απλώς επειδή έχει πάρα πολύ αέρα εκεί κοντά και πρέπει να σκαρφαλώσω κάποια βράχια, για να μην πέσω μέσα στη θάλασσα, σκοτωθώ και ορισμένοι χαρούνε, δεν θα πάω, σας τον δείχνω από μακριά και μετά θα πάμε μέσα στη λιβάδα, που θα σας δείξω την μαγική τους παραλία. Είμαστε τώρα στο χωριό Αγάπη, το οποίο θα κάνουμε στάση, καφεδάκι, γλυκά και έχω μάθει ότι είναι καλό. Και εδώ είναι ένα μαγικό χωριό με πολλούς περιστερώνες και πολύ όμορφιες με έτσι γεωγραφική θέση που έχει. Για πάμε να δούμε το χωριό Αγάπη. Είμαστε στο μικρό πλατιάκι της Αγάπης, πίσω από το κοινοτικό κατάστημα. Εδώ η παιδική χαρά. Έχει μια ταμπέλα βέβαια που ως αυτοδιοικητικός και εγώ δεν μπορούσα να μην γελάσω λίγο. Δεν χρησιμοποιείται, λέει, η παιδική χαρά μέχρι να πιστοποιηθεί. Φίλε, θα αργήσεις λίγο να πιστοποιήσεις αυτό το πράγμα. Συνεχίζω όμως, γιατί το χωριό είναι μαγικό. Φίλε κοινοτάρχη, τοπικέ πρόεδρε, δεν ξέρω τι ακριβώς είστε εδώ. Έχεις τέλειο χωριό και φτιάξ' το όπως εσύ ξέρεις καλύτερα από όλους μας.
τι σημαίνει πέτρα. Εδώ μπορούσε να έχει γυριστεί και η ταινία Star Wars. Μιλάμε για ένα σεληνιακό τοπίο. Μιλάμε για ολοστρόγγυλες πέτρες, οι οποίες δεν υπάρχουν πουθενά στην Ελλάδα. Μιλάμε για ένα αξιοθέατο άλλης διάστασης. Περπατάμε μέσα σε αυτές τις ολοστρόγγυλες πέτρες και πραγματικά απολαύστε να δείτε εδώ τι γίνεται. Δηλαδή δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που ζούμε μέσα εδώ, στο Βόλακα. Δείτε γύρω μου. Όλο ολοστρόγγυλες πέτρες. Ένα πράγμα, κάτι το φοβερό. Δείτε εδώ τι γίνεται. Κοιτάξτε εδώ. Πέτρα και κακό, ολοστρόγγυλη. Κύριε Αντώνη, καλημέρα. Καλημέρα. Τι κάνουμε εδώ, καθόμαστε? Καθόμαστε, ελεύθερα. Εδώ βλέπω ότι φτιάχνετε καλάθια. Ναι. Και είστε και πιο παλιός. Πιο παλιός, ναι. Πώς γίνεται αυτή η τέχνη, έχει δουλειά ακόμα? Εδώ είναι ερασιτεχνικά την κάνουμε εμείς. Τώρα γεράσαμε, δεν έχει. Όχι, γεράσατε. Έχουμε γεράσει τέρμα. Πρώτα εδώ πέρα στο χωριό ήταν μόνο για τα καλάθια. Ο κόσμος δεν έρχονταν να δει το τοπίο. Έρχονταν να πάρει ένα γερό καλάθι. Τώρα έρχονται περισσότερο να δουν τις πέτρες περίεργες και όλα αυτά. Περίεργες πέτρες. Και μετά βρίσκουν και εσάς που φτιάχνετε. Εδώ ερχόντουσαν με τα γαϊδουράκια μόνο και με τα πόδια. Δεν ερχόντουσαν να δουν το τοπίο, τις πέτρες. Ερχόντουσαν να πάρουν ένα γερό καλάθι. Πόση ώρα χρειάζεται αυτό να φτιαχτεί? Αυτό εδώ θέλεις μία μέρα. Μία μέρα. Ναι. Και να είσαι εδώ τα υλικά. Τα υλικά είναι η πιο φασαρία που μπορεί να τα μαζέψεις. Η πιο δύσκολη δουλειά είναι να είσαι τα υλικά, να πάνε να τα βρεις. Πάμε, τα σκορεύουμε τις αιτιές, λιγαριές και καλάμια, όλα τα κορεύουμε το χειμώνα. Πετάνε τα καινούργια τους κλαδιά, πετάνε τις καινούργιες βέλιες αυτές εδώ και είναι έτοιμες το μήνα Ιούλιο. Το μήνα Ιούλιο πάμε μέσα στις ρεματιές, γιατί η οικία θέλει νερά. Εκεί που είναι νερά έχει και οικίες. Οι οικίες, εδώ δεν τις λέμε κλαίουσες, δεν υπάρχουν. Εδώ υπάρχουν οι οικίες, οι άλλες που πάνε τα κλαδιά τους προς τον ουρανό, έτσι προς τα πάνω. Αυτές εδώ τις λέμε σταβαριές. Γιατί κάθε ονομασία του χωριάτη τις λένε σταβαριές, τις λέγανε σταβαριές γιατί κάνει σταβάρια, γερά ξύλα και ίσια. Θα κάνει αυτά τα χοντρά καλά σταβάρια, γερά ξύλα. Και το σχέδιο εσείς το καφέ με το πιο ανοιχτό καφέ το φτιάχνετε εδώ εσείς? θα σας δείξω τώρα, θα σας πω. Αφού τις κόψουμε τις ιτιές, το χειρότερο είναι το άλλο. Το χειρότερο είναι αφού τις κόψεις μέσα στη ρεματιά, θα πρέπει να γίνεις γαϊδουράκι τώρα. Στην πλάτη. Στην πλάτη. Και να κάνεις και ανηφόρα για να πάει να βρεις το αυτοκίνητο. Γι' αυτό είστε πολύ λεπτός. Γαϊδουράκια δεν υπάρχουν. Κάνεις το γαϊδουράκι εσύ και πάει να βρεις το αυτοκίνητο. Κανένας νέος δεν πάει να κάνει τέτοια δουλειά. Δεν υπάρχει πλέον να την κάνει, Όχι, δεν υπάρχει. Δηλαδή θα σβήσει αυτή η δουλειά. Εφόσον όμως τις κόψεις, τις μεταφέρεις, το εύκολο πράγμα είναι αυτό. Κάνεις μια χράκ, βγάζεις το φυλαράκι, τη βέργα, τη βάζεις και ξεραίνεται, να γίνει ξύλο, σαν αυτές εδώ, να γίνει ξύλο και ο ήλιος καίει το φλοιό και γίνεται καφέ από πράσινο. Το χρώμα αυτό δεν θα φύγει ποτέ. Θα παραμείνει καφέ. Και εσείς κάνετε από καλάθια μέχρι αυτά που βλέπουμε έξω τα μικρά οτιδήποτε. Πόσα χρόνια? Εκείνο το κοφίνι εκεί είναι 82 χρονών. Αυτό εδώ, Ναι. Τα μεζάνα από πάνω πρέπει να είναι πάνω από 120. 120 χρόνια, Ναι. Την έντυσα καινούρια, γιατί έχει ξεπατωθεί.
Το κοφίνι εκείνο ήταν το μπουγαδοκόφινο, να το μάθετε, της πεθαράς μου. Μέσα εκεί η πεθαρά μου έπλαινε τα ρούχα. Την αγαπάγατε την πεθαρά? Ζει ακόμα. Ζει ακόμα. Βοηθάει καθόλου ή σου λέει άσε το γιο μου να τα φτιάχνει? Όχι τώρα, 96 χρονών είναι τώρα γυναίκα. Ζωή να έχει. Αυτά είναι 80 χρονών, το είχε και έκανε τις μπουγάδες της μέσα εκεί. Έβαζε τα ρούχα κάτω-κάτω τα σκούρα, λεμονόφυλλα και πορτοκαλιά και ξέρω εγώ για να μυρίζουνε. Μετά έβαζε ένα λουπάνι πάνω, ένα πανί, και από πάνω στο πανί έβαζε τη στάχτη. Βράζανε νερό και με το κουμάρι περιχύνανε τη στάχτη, γινόταν η αλυσίδα, μούλιαζαν τα ρούχα, φεύγαν οι λεκέδες και μετά τα ξεβγάζανε στις πίστες και τα πλώνανε. Δεν είχαν σαπούνια. Πού να πούνε? Καταλάβατε. Δεν είχαν σαπούνια. Τότε οι εποχές ήταν δύσκολες. Δύσκολες πολύ. Και κάνανε εκεί. Εκείνο έχει τραβήξει τέτοια δουλειά και το βλέπετε και αντέχει. Το καλάμι το έχει βάψει από το λουλάκι. Α, ναι. Που βάλανε. Αν δεν είχε το λουλάκι εκείνο, το καλάμι θα ήταν σαν το άλλο που είναι από πάνω. Όχι, είναι ένας καλλιτέχνης του χωριού, ζωγράφος, και έβλεπε πόρτες παλιές, σου λέει τι να δουν, τάσα την ομορφήνουμε, να γράψουμε ένα ποίημα του Κάτσου, του Καζαντζάκη, ξέρω εγώ, και σου λέει, έπαιρνε την άδεια από τον κάθε ιδιοκτήτη και εδώ σου λέει, πόρτα είναι παλιά, είναι κουτσορίδε. Ας το κάνουμε πιο όμορφο. Κάνε ό,τι θέλεις, γράψε ό,τι θέλεις. Και γραφτήκανε. Και τώρα ακόμα στα διαβάζει. Βέβαια, γιατί έχει προσεκεί και κόσμο. Έχουμε βάλει και πώς γίνεται τα υπέρθυρα, την ιστορία του χωριού. Και το τέλος, οι πέτρες αυτές από πού ήρθαν? Ο Τιτάνας σακώθηκε με τον γίγαντα. Αυτό να λέμε. Ναι, πέσαν πετροπόλεμο τότε, οι Τίτανες αναμεταξύ τους και σκάσανε εδώ. Ναι, και γι' αυτό η μία πέτρα βρέθηκε και στην άλλη. Με τίποτα. Κάποιο φυσικό φαινόμενο το οποίο δεν μπορεί να εξηγήσει κανένας. Ή εξωγήινο. Δηλαδή μπορεί να συγκρουστήκανε δύο κομήτες. Και να σκάσανε εδώ. Και να πέσαν και σκάσαν σε αυτό το σημείο. Και βέβαια όλοι έρχονται εδώ πέρα να δουν τις πέτρες, αλλά βρίσκουν τον κύριο Αντώνη και παίρνουν και το καλάθι τους. Ναι. Έτσι δεν γίνεται? Έτσι. Οπότε όλοι είμαστε βουλεμένοι. Ναι. Είτε με τον έναν τρόπο είτε με τον άλλον. Ναι. Καλάθι θα πάρουμε. Κύριε Αντώνη, πέρα ευχαριστώ. Να είσαι γερός. Να συνεχίζεις για πάντα. Ευχαριστώ. Τώρα κατεβαίνουμε και μπαίνουμε μέσα στην καρδιά αυτού του τοπίου με τις πέτρες, για να το δείτε και από κοντά και να βγάλουμε και κάποια φωτογραφία. Έτσι αλλιώς δεν θα το ξαναδούμε. Μόνο όταν ερχόμαστε στην Τίνο και επισκεφόμαστε το χωριό του Βόλακα. Είμαστε μέσα στο θεατράκι του Βόλακα. Μαγευτικό τοπίο, ένα θεατράκι απίστευτο, πανέμορφο, που βέβαια γύρω γύρω έχει όλες αυτές τις πέτρες που έχουμε δει από την αρχή μπαίνοντας στο χωριό. Ένας χώρος ο οποίος, περπατώντας μέσα από τα σοκάκια του χωριού, βλέπεις παντού στις πόρτες, σε παράθυρα, βλέπεις διάφορους τοίχους από Καζαντζάκη, από Ελίτη, από Γκάτσο. Είναι ένα χωριό που έχει μέσα βαθιά το αίσθημα του πολιτισμού. Μιλάμε, είναι ένα χωριό το οποίο, αντίστοιχό του, εγώ τουλάχιστον δεν έχω ξαναβρει. Θα το εξερευνήσουμε όλο αυτό παρέα. Συνεχίζουμε τώρα να κατέβουμε και πιο βαθιά μέσα στα σοκάκια της πόλης.
Φτάσαμε στη Μυρσίνη, που τώρα θα πάμε στο καλύτερο τερλικατέσεν για να φάμε τοπικές λιχουδιές. Φάγαμε κάτι πολύ λίγο, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ορεκτικά, έτσι, για να δοκιμάσουμε τις τοπικές λιχουδιές, και τώρα θα φάμε διεθνικό κόκορα τρασάτο. Σας τον προτείνουμε εδώ στο χωριό Μυρσίνη, στην... πες το όνομα. Έχω μια κουφή μαζί μας, δεν ακούει, στην Τερέζα. Ελάτε να φάτε στην Τερέζα. Καρδιανοί, ήρθαμε στο χωριό αυτό για καφεδάκι και θα δούμε βέβαια και μαγευτική θέα. Έχω τις πληροφορίες μου. Είχα πολύ δίκιο για αυτό το χωριό, την Καρδιανή. Απίστευτη θέα. Περάσαμε και από την Καθολική Εκκλησία, αλλά δυστυχώς ήταν κλειστή. Και τώρα μπαίνουμε στο τούνελ, έχουμε πίστα τούνελ, ανάβουμε φώτα και τηρούμε όλα τα μέτρα του κώδικα οδικής κυκλοφορίας. Η εμπειρία μας από την Τίνο ήταν πρωτόγνωρη. Η αλήθεια είναι πως είχα επισκεφτεί άλλες 2 φορές το νησί για επαγγελματικούς λόγους και έκανα το ίδιο λάθος, όπως είμαι σίγουρος πως θα έχουν κάνει πάρα πολλοί σαν και εμένα. Έμεινα να δω μόνο τη χώρα. Η φιλοξενία όμως της Έλενας και της Έλσας, που τους ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, μου έδωσαν την ευκαιρία να γνωρίσω αρκετές ομορφιές του νησιού. Σίγουρα 4 μέρες δεν φτάνουν για να απολαύσεις κάθε γωνιά της Τίνου και δεν είναι τυχαία η έκφραση πως είναι ευλογημένο νησί, τόσο για την Παναγία της Τίνου, όσο και για τις υπόλοιπες μαγευτικές τοποθεσίες της. Εσείς όμως μην κλείσετε, μείνετε να δείτε μερικά ευτράπελα των γυρισμάτων. Πάμε για φαγητό τώρα.
γιατί ο φαγωμένος φράγος έχει φάει. Και φίλοι, γεια σας από την Τίνο. Η Τίνος είναι ένα νησί με μοναδικά. Όμως σήμερα δεν στέκεται μόνο στο θρησκευτικό και στο πολιτιστικό όμιλο Πεντέλης. Η Τίνος και η Τίνος φημίζονται για τον αέρα του. Πάντως, εγώ δεν βλέπω να συμβαίνει αυτό το πράγμα.